Καλημέρα, καλησπέρα, καληνύχτα. Τέλος πάντων, ό,τι ώρα και ναι, γεια σας. Τις προάλλες είχα καθίσει στο YouTube και παρακολουθούσα κάτι βιντεάκια. Μια στιγμή, συγγνώμη, κάτι θυμήθηκα. Anyway, βρήκα λοιπόν ένα βίντεο που ήθελα να το σχολιάσω. Ή να το τρολάρω. Ή να το σατυρίσω. Τέλος πάντων, ούτε να σατυρίσω βίντεο δεν μπορώ. Θα παρακαλούσα λοιπόν τον κύριο που βρίσκεται πίσω από την κάμερα να μας βάλει στο βίντεο. Για πάμε. Αρέσει να μπαίνω μέσα στην κάμερα. Νιώθει. Είμαι λίγο κουτσομπόλα, τι να κάνουμε. Λοιπόν. Στην κάμερα βλέπουμε λοιπόν μια παρουσιάστρια. Τι νιώθεις κοπέλα μου, πες μας, τι νιώθεις. Στη συγκεκριμένη περίπτωση κανείς δεν ξέρει. Έλα παιδί, προχωρώ το βίντεο. Όχι. Άντε ρε μαλάκα, τελειώνει ο κόσμος περιμένει. Συγγνώμη παιδιά, ο κάμεραμαν τον παίρνει λίγο. Άντε γάμισου ρε μαλάκα και παίχ το βίντεο. Προσέξτε. Θα μιλήσουμε τώρα για διάσημες απιστίες. Και όταν λέμε διάσημες απιστίες, ποια είναι η πρώτη που σας έρχεται στο μυαλό? Για να σκεφτώ. Απιστία πρώτη. Είχα πατήσει μια πρώην μου με μια χοντρή. Εντάξει, δεν είναι ακριβώς χοντρή, ήταν μέτρια. Κάπως έτσι. Η δεύτερη απιστία μου δυστυχώς είναι ότι έκλεψα κάτι καπότες από ένα περίπτερο για να γαμίσω τη χοντρή. Ποια? Τη χοντρή! Να πω. Χολιγουδιανή στάρ, ναι. Brad Pitt, Jennifer Aniston Ακριβώς. και Angelina Jolie. Εμένα λοιπόν μου έρχεται και μια πιο πρόσφατη. Πρόσεξε τι θα πεις, έχω βάλει ήδη στο μάτι. Η Heidi Klum που άφησε τον Σιλ για το σωματοφύλακά της. Αυτό πάλι. Πω, τι είπες πάλι ρε γα. Απιστία είναι αυτό ρε. Δεν της άρεσε αυτός με τα μαλλιά. Ήθελε τον καράφλα. Τον καράφλα. Λέω να γίνω κι εγώ καράφλας. Θα μου πήγε ναι. Για δείτε λίγο. Θα μου πήγε ναι. Δεν νομίζω. Θα μπορούσε να άφηνε οποιαδήποτε γκόμενα το γκόμενό της για ένα καράφλα ρε παιδί μου. Για ένα καράφλα. Είστε σοβαροί ρε. Νομίζω ότι θα το έκανα εγώ αυτό ποτέ. Αφού ωραίο μαλλί ρε. Έχω ωραίο μαλλί. Άσχετο που καμιά φορά ξυπνάω και βρίσκω τρίχες στο μαξιλάρι μου. Τέλος πάντων, θα πάω να το κοιτάξω αυτό. Κάμεραμαν, το βίντεο. Το βίντεο παρακαλώ. Το βίντεο ρε μαλάκα. Ακολουθούν εικόνες της Heidi Klum, του άντρα της και του σωματοφύλακα της. Πάλι. Αυτό τέλειο, αυτό είναι το πιο ωραίο. Και τον άφησα και το σωματοφύλακα τώρα. Τέλος πάντων. Στο Σιλ τον έχεις δει πως είναι? Εμένα μ' αρέσει ο Σιλ. Τον αφήνεις για το σωματοφύλακα, δεν είναι? Εμένα μ' αρέσει. Το αγαπημένο τραγούδι της Heidi Klum από ελληνικά θα πρέπει να είναι αυτό. Θα του το τραγουδάει όταν πλέον θα έχει βάλει στα 4 και θα βλέπει το Χριστό Φαντάρο. Δεν είναι. Εμένα μ' αρέσει πάρα πολύ ο Σιλ. Σ' αρέσει ο Σιλ? Έχει κάτι, παιδιά. Να το κοιτάξεις, τι έχει. Παιδιά και εμένα, είχε κάτι ιδιαίτερο. Έχει κάτι το ιδιαίτερο. Κάτι το κορυφαίο. Κάτι το σπουδαίο. Ότι να ξυπνήσεις τη νύχτα και να δεις το Σιλ δίπλα. Εντάξει, το φωτίζεις. Πραγματικά νομίζω ότι είναι αστείο. Πού το βρίσκεις το αστείο? Πες μου ρε λίγο να γελάσω κι εγώ. Anyway, δεν ξανασχολούμαι. Κάντε ό,τι θέλετε στις γυναίκες. Έχετε σκατά γούστα. Θα μου πεις γιατί εμείς οι άντρες έχουμε καλύτερα. Ο καθένας έχει διαφορετικό χαρακτήρα. Κανείς δεν πρέπει να σχολιάζει ο ένας τον άλλο. Είναι αυτό που λέει μια παροιμία. Μην κρίνεις για να μην κρυθείς. Τέλος πάντων, για σήμερα αυτά τα παιδιά. Πιστεύω να το βρήκατε ενδιαφέρον για πρώτο βίντεο. Και στη συνέχεια, και να προσέχετε τα μαλλιά σας, γιατί κάποια στιγμή για εσάς τα αγοράκια θα το πω αυτό, θα τα χάσετε. Λοιπόν, αυτό ήταν. Subscribe, like, share, Facebook, Twitter, Instagram. Like σελίδα μου στο Facebook να ενημερώνεστε και καλή σας μέρα. Τα λέμε. Κι εγώ λοιπόν μεγάλωσα, σαν το κρασάκι πάλιωσα. Τουλάχιστον ομορφή να άμα έχω ένα πρόβλημα. Τα μαλλιά μου έχασα. Τα μαλλιά μου έχασα. Γαμώ το.